κάθισε σε μία αναπαυτική θέση με την πλάτη όρθια. Κλείσε τα μάτια και πάρε 2 βαθιές χαλαρωτικές ανάσες. Να θυμάσαι ότι πάντα εισπνέουμε από τη μύτη και εκπνέουμε από το στόμα. Καλώ κοντά μας τον Αρχάγγελο Μιχαήλ για να μας προσφέρει την μέγιστη προστασία των ουρανών. Σε παρακαλώ, προστάτευσέ εμένα και όλη την ανθρωπότητα. Σε ευχαριστώ. Τώρα καλώ κοντά μας τον Αρχάγγελο Ζωφιήλ και τον Αρχάγγελο Μέτατρον. Έρχονται κοντά μου με χαρά. Κάθονται απέναντί μου. Ενώνουμε τα χέρια μας και δημιουργούμε ένα τέλειο τρίγωνο. Νιώσε την ενέργειά τους να διαπερνά το σώμα σου. Άρχισε να εισπνέεις, παίρνοντας μέσα σου τη χρυσή ενέργεια του Αρχαγγέλου Ζωφιήλ και την λευκόχρυση πλατινένια ενέργεια του Αρχαγγέλου Μέτατρον. Οραματίσου τις ενέργειές τους να ενώνονται, να γίνονται μια λαμπερή σφαίρα φωτός, καθαρίζοντας το τσάκρα της βάσης. Θέματα επιβίωσης και χρημάτων βρίσκονται εδώ και τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να τους παραδώσεις τις ανησυχίες σου. Δες ή νιώσε το τσάκρα της βάσης να ενεργοποιείται και να αρχίσει να κινείται θεραπευμένο. Καθώς η ενέργεια περνά το ιερό τσάκρα, δες τα γεννητικά σου όργανα ή νιώσε τα να θεραπεύονται και θέματα σεξουαλικότητας να επιλύνονται τώρα. Παρέδωσέ τους τύψεις, ενοχές σχετικά με την σεξουαλικότητά σου. Η ενέργεια των 2 αρχαγγέλων ανεβαίνει και φτάνει στο τσάκρα του ηλιακού πλέγματος. Συγχώρεσαι όποιους χρειάζεται στο βαθμό που μπορείς. Συγχωρώντας τους άλλους και τον εαυτό σου, έρχεσαι πιο κοντά σε αυτό που είσαι, στην αγάπη και το φως. Η ενέργεια τώρα φτάνει στο τσάκρα της καρδιάς. Πληγές του παρελθόντος επουλώνονται τώρα.
καθώς η ενέργεια του Αρχαγγέλου Ζωφίλ και Μέτατρον θεραπεύει πληγές. Νιώσε ή δες το τσάκρα της καρδιάς σου να στροβιλίζει θεραπευμένο, ακτινοβολώντας χρυσό και πλατινένιο φως. Καθώς ανεβαίνουμε τσάκρα, δες το 8ο τσάκρα, το τσάκρα της ψυχής σου, να φωτίζει όλο και περισσότερο, όλο και πιο δυνατά, πιο λαμπερά. Τώρα η ενέργεια φτάνει στο τσάκρα του λαιμού. Μπορείς πια να εκφράζεσαι ελεύθερα, χρησιμοποιώντας λέξεις που ακτινοβολούν φως. Τώρα ανεβαίνουμε στο τσάκρα του τρίτου ματιού. Όλα εδώ γίνονται ξεκάθαρα. Βλέπεις καθαρά. Βλέπεις και αντιμετωπίσεις τη ζωή μέσα από το πρίσμα της αγάπης και του καθαρού φωτός. Σκιές από αυτή τη ζωή εξαφανίζονται τώρα και εσύ αποκτάς άλλο βλέμμα για τη ζωή. Τώρα η ενέργεια φτάνει στο τσάκρα του στέμματος. Παρέδωσε στους αρχαγγέλους μας ό,τι σε απασχολεί σχετικά με την πνευματικότητά σου, την πίστη σου. Καθώς και αυτό το τσάκρα στροβιλίζει θεραπευμένο, οραματίσου την ενέργεια να ανεβαίνει και να γίνεται ένα με το 8ο τσάκρα, το αστέρι της ψυχής. Δες το πόσο όμορφο και λαμπερό είναι. Καθώς συνδέεσαι με τον Αρχάγγελο Μέτατρον και το 8ο τσάκρα, διαλογήσου στο εξής. Ο Θεός είναι ο μοναδικός δημιουργός του σύμπαντος. Ευθυγραμμίζομαι μαζί Του με τη δική Του συνειδητότητα. Ο Θεός βρίσκεται πάνω, γύρω και πίσω από κάθε τι. Αναγνωρίζω πως τα πάντα γύρω μου προέρχονται από Εκείνον. Θεός σημαίνει αυθονία. Πάρε το χρόνο σου και διαλογήσου πάνω σε αυτό.
όταν τελειώσεις με αυτή την υπέροχη διαδικασία, ζήτα από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ να σε επαναφέρει με ασφάλεια στο εδώ και το τώρα. Στείλε στους 3 αρχαγγέλους μας, τον Αρχάγγελο Ζωφιήλ, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ και τον Αρχάγγελο Μέτατρον, αγάπη και φως, και απελευθέρωσέ τους. Πάρε 2 γεωτικές ανάσες και όταν είσαι έτοιμος, άνοιξε τα μάτια σου. Αγάπη και φως.